Εννοείται. Σιγά σιγά, μην το ζωγείς, άστο λίγο, μην το πας απότομα, γιατί μπορεί το μηχάνημα να μην το βλέπεις απότομα και το κάτω μία πίσω λίγο, σιγά σιγά, γιατί έχει καιρό να δουλέψει. Λάδια, χιλιάδες. Έχει λάδι, εντάξει, έχει λάδι. Έχει τα λάδια μας. Τι λες τώρα. Βλέπεις πόσο μαλακά δουλεύει. Βλέπεις πόσο μαλακά δουλεύει. Τράβα αυτό το βρέφος από δίπλα. Τράβα από δίπλα εκεί. Εκείνες θέλω να βλέπω. Όπα. Περίμενε τώρα. Φέρε. Περίμενε. Εδώ. Έτσι. Φέρε. Stop. Πίσω. Φέρτε μπροστά. Φέρτε. Έτσι κι αλλιώς δεν ξέρω, πρέπει να ξέρω κάτι. Όχι, το βαγόνι πρώτα και μετά θα βγάλουμε αυτή. Φέρτε μπροστά και δεν ξαναπάμε πίσω. Θα ρωτήσω τον ηλεκτρολόγο αν μπορέσω να το βάλω μπροστά. Μόνο το δίσκο έτσι σας. Όπα, stop. Κάτι πίσω τώρα, να πάει να τερματίσει. Δεν ξέρω, αυτά είναι το ρεύμα. Θα ρωτήσω τον ηλεκτρολόγο. Το βαγόνι το κινήσαμε, το κινήσες. Κινήθηκε μόνο του. Έκανε setup γύρω. Εννοείται. Και η κεφαλή έκανε setup. Και αυτό. Ανέβηκε από μόνο. Δεν ξέρω. Το έκανε κάτω. Δεν το είχα πάρει ήδη αυτό. Περίμενε. Το βάλουμε μια μπροστά. Όχι, το Z θέλω. Το πάνω κάτω. Άσπισε. Κάτω. Κατέβασε τι. Θα πάει, θα ματήσει κάτω. Ναι. Έχεις το χώρο. Πάρ' την πάνω. Πάρ' την πάνω. Δεν υπάρχει περίπτωση, σου είπα, τη μηχανή την ξέρω. Να τερματίσει θέλω. Ωραία. Πάρε το βαγόνι μόνο σου. Χειροκίνητο το βαγόνι. Το σε δίπλα σου. Όχι. Αυτό δίπλα σε. Δεν θέλεις. Όποια γίνεις θέλεις. Αφού δεν έχει το βαγόνι. Ωραία. Stop. Κάποια. Αφού δεν έχει το βαγόνι κάποια αυτή. Περίμενε. Ξαναπάω στη θέση του. Μιλήσω από την άλλη. Αφού το βαγόνι. Γιατί εδώ μπορεί να έχει πρόβλημα. Μόνο και από κάτω. Αφού εκεί δεν έχει. Το μετράει τώρα. Τις μοίρες μετράει. Όπα. Ξαναγύρισε το. Είμαστε F2. Όχι, F3. F1. Τώρα όταν το βάζεις τα όλα, σου ζητάει μόνο όταν το βάλεις. Όχι. Φτάνει να το βάλουμε μπροστά, για κάτσε το βάλουμε μπροστά. Όχι, περίμενα. Για το δίσκο, μία. Το δίσκο. Εδώ δεν είναι. Off on δίσκος, ναι. Μπορεί να θέλει, Manual, Όχι, περίμενα. Τι θέλει. Μπορεί να θέλει νερό. Ναι, alarm. Alarm τι λέει. S8. Δεν παίρνει μπροστά ο δίσκος, μπορεί να θέλει νερό. Ξέρω εγώ τώρα τι θέλει. Να ανοίγει το νερό του. Μπορεί να θέλει το νερό. Χωρίς νερό δεν παίρνει μπροστά. Όχι, παίρνει, αλλά όχι εκεί. Στο manual. Μάλλον, είμαστε εδώ.
Όχι, το δίσκο. Ακούγεσαι. Τώρα το μπλοκάρεις εσύ. Escape. Man. Την πήρε. Σωστά. Laser Ας on. το laser. Κάτσε, θα ανάψει το μικρό. Ποιο? Το μικρό που είναι πάνω. Ποιο μικρό? Που έχεις πάνω, ναι. Τι δεν έχει. Α, εκεί πάνω. Ναι. Δεν ξέρω αυτό. Όχι, το λες αυτό είναι και αυτό να το. Άναψε. Άναψε το μικρό, ναι. Α, το κάτω, κατεβαίνει κάτω. Να το άναψε. Ωραία. Σπίτι κάτω τις αυτές, ναι. Άναψε. Περίμενε λίγο τώρα. Γιατί είναι το άλλο laser. Κλείς τα laser. Ωραία. Ναι, off. Κάτσε λίγο να δω το... Α, το νερό το θέλει, δεν ξέρω και πού είναι το νερό τώρα. Δεν μπορεί να πάρει μπροστά γιατί δεν ξέρω πού είναι το τέτοιο. Όχι. Μην πατάς στάρ. Άστο. Μαν. Α, το στάρι είναι αυτόματα, ναι. Ναι, τώρα για να πάρει μπροστά ο δίσκος. Για να πάρει ο δίσκος μπροστά θέλει... Εδώ είναι αυτόματο. Άστο αυτό. Κάτσε ρε φίλε, κάτι πρέπει να θέλει. Ο δίσκος. Ναι. Εκεί είναι βεντούζες. Ωραία, αυτό εδώ. Όχι, αυτό είναι βεντούζες. Άστο. Όχι. Ταχύτητα. Όχι. Όχι. Το νερό παίζει ρόλο. Μα δεν είναι. Αν το νερό είναι στο αυτόματο, πού είναι το νερό. Για να ανοίξει. Δεν μπορώ να βάλω μπροστά το δίσκο. Για περίμενε λίγο. Α, είναι μπλοκαρισμένος ο δίσκος. Ο δίσκος γιατί είναι... Αυτό έρχεται, αυτό δεν έρχεται. Δεν έχει ανοίξει ο δίσκος, πως ξεκλείδωνε ο δίσκος. Γιώργο!